Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Ας ξεκινήσουμε λιγάκι να εξηγήσουμε τον όρο, έτσι. Βιοτεχνολογία. Βίος και τεχνολογία. Ουσιαστικά ερμηνεύουμε τα ζωντανά σήματα. Ζωντανά από το... Για να μπορέσουμε και πάρα πολύ απλά να εξηγήσουμε, έχουμε να κάνουμε με πράγματα τα οποία αλλάζουν με μια συγκεκριμένη ρυθμό και εμείς καταφέρνουμε να τα ερμηνεύσουμε απλά σήματα, τα οποία μέσα στην πολυπλοκότητα όλης της πληροφορίας προσπαθείς και εσύ να πάρεις και να ξεχωρίσεις την μια διαφορά. Αυτό ακριβώς κάνουμε. Έχουμε όλοι κάνει αναλύσεις. Καταλαβαίνουμε την αξία όταν μια ανάλυση σου δείχνει ένα συγκεκριμένο δείχτη. Καταλαβαίνετε πώς αυτός ο δείχτης βγαίνει από μια πολύ μεγάλη πληροφορία. Και στην εκπομπή σας έχετε μιλήσει για θέματα όπως data analysis. Ακριβώς. Και βλέπουμε πόσο σημαντικό να το πάρεις. Σκεφτείτε στο επίπεδο που μας επηρεάζει καθημερινά. Σε τι επίπεδο όμως μας επηρεάζει καθημερινά, δηλαδή ποια εφαρμογή μπορεί να. Ποια είναι μια εφαρμογή της βιοτεχνολογίας που ξεχωρίζεται. Όπως σας είπα, η αναλύση είναι μια πολύ άμεση εφαρμογή, την οποία την έχουμε χρησιμοποιήσει όλες. Η παρακολούθηση διαφόρων συνθήκων μέσα σε ένα χώρο είναι επίσης κάτι που συμβαίνει. Ή αυτό που είναι και πάρα πολύ της μόδας, οι ψηφιακοί biomarkers, οι οποίοι θα τους δείτε για τα επόμενα χρόνια, γιατί γι' αυτό ήρθαμε να μιλήσουμε. Πράγματα που θα κάνεις κάθε μέρα και θα μετράς εσύ προσωπικά. Κάθε μέρα, αντί να παίρνεις οτιδήποτε κάνει οποιοδήποτε κάθε μέρα, γιατί εσύ έχεις τις δικές σου ανάγκες, θα παίρνεις ένα. Να το πιάσουμε λίγο. Ένα λεπτάκι, ναι. Τι θα παίρνεις ένα. Θα κάνεις κάποιες αναλύσεις το πρωί μόνος σου, ναι. Χωρίς να σε επηρεάζει κάποιος, ναι. Για να ξεκινάς τη μέρα σου εξατομικευμένα. Μάλιστα. Και... σε επίπεδο ιατρικό, δηλαδή. Σε επίπεδο καθημερινό, όπως μετράς με το κινητό σου τη θερμοκρασία μέσα στο σπίτι και ξεκινάς τη μέρα σου και μπορείς να φτιάχνεις τον καφέ σου στο σπίτι, παλιά δεν μπορείς να το κάνεις. Σε λίγα χρόνια θα μπορείς να το κάνεις και αυτό. Πώς ξεκινάει λοιπόν όλο αυτό, ποια είναι τα βήματα για να γίνει αυτό? Πρώτα καταλαβαίνουμε τις ανάγκες μας. Δηλαδή βλέπουμε τα προβλήματα τα οποία προκύπτουν με ασθένειες, προβλήματα που επηρεάζουν την καθημερινότητά μας. Δηλαδή προσπαθούμε να βρούμε συνθήκες οι οποίες μας βελτιώνουν τη ζωή. Πράγματα τα οποία θέλουμε την επόμενη μέρα να είναι καλύτερα. Πράγματα όπως θέλουμε να μετρήσουμε μια. Να ξυπνήσει το πρωί, δεν αισθάνεσαι πολύ καλά, θα πιει ένα παυσίπονο. Ναι, ναι. Mm-hmm. Γιατί? Γιατί αυτή είναι η κίνηση την οποία έχεις μάθει να κάνεις, γιατί αυτό είναι το πιο εύκολο και το καθεξής. Αν μπορείς να μετρήσεις εκείνη τη στιγμή και να καταλάβεις ότι αυτό που σε επηρεάζει είναι μια μέτρηση κακού αέρα την προηγούμενη μέρα, ένας υψηλός δείχτης γιατί κάτι έφαγες και σου κράτησε, σε ενόχλησε το φαγητό. Γιατί να προχωρήσεις το παυσίπονο και να μην πάρεις τη σωστή λύση. Πώς όμως θα το κάνεις μόνος σου όλο αυτό, την ανάλυση των δεδομένων. Δηλαδή σε αυτήν όλη τη διαδικασία, και εδώ είστε, με διαψεύδετε αν κάνω λάθος, ενδεχομένως δεν χρειάζεσαι ιατρική φερρυπίν παρακολούθηση ή για παράδειγμα, στο παράδειγμα που μου είπατε. Στο δεύτερο επίπεδο, ακριβώς αυτό είναι που συζητάμε, ότι μπορείς να κάνεις κάποιες αναλύσεις μόνος σου, με απλό τρόπο, να πάρεις μια μέτρηση επί τόπου και με βάση αυτή τη μέτρηση να βγάλεις το αποτέλεσμά σου. Έτσι όπως μας το περιγράφετε, μου έρχεται έντονα μια συσκευή που έχω δει, μέτρηση Ζακχάρου, σωστά. Ζακχάρου, που είναι σαν αυτοκόλλητο και το ακουμπάς πάνω και γράφει, ας πούμε, είναι η μέτρηση ουσιαστικά, ναι. Στη μεταφέρει σε μια συσκευή. Ναι. Πολύ ωραία. Αυτό είναι ένα παράδειγμα βιοτεχνολογίας. Εξαιρετικά. Μπράβο. Ακριβώς όπως το πες καλύτερα από μένα. Δηλαδή είναι ένα παράδειγμα το οποίο ακριβώς παίρνει ένα βιοσήμα και το ερμηνεύει. Άρα ουσιαστικά κάτι τέτοιο σε. Σε πιο μεγάλη κλίμακα. Σε πιο μεγάλη κλίμακα μας το περιγράφετε ως κάτι το οποίο έρχεται ή κάτι το οποίο υπάρχει. Κάτι το οποίο έρχεται για να μπει στην καθημερινότητά μας. Από πότε όλο αυτό τρέχει, δηλαδή πότε εξελίσσεται. Εντάξει, βιοτεχνολογία ακούμε πάντοτε, υπήρχε πάντοτε σαν όρος, αλλά αυτή η εξέλιξη σημερινή όλη που περιγράφεται, από πότε περίπου αρχίζει και τρέχει το όλο πράγμα? Μα είπατε πάρα πολύ καλά το παράδειγμα των μετρήσεων Ζακχάρου. Τα τελευταία 40 χρόνια ξεκίνησαν να μπαίνουν αυτά τα πράγματα σε μια σειρά. Έχουμε δει την ψύχωση η οποία επικρατεί στον κόσμο τα τελευταία χρόνια με το Ozempic. Για παράδειγμα, ένα φάρμακο το οποίο ξαφνικά έγινε με κομμάτι της ζωής. Οπότε αυτά τα πράγματα τα βλέπεις και έρχονται καθημερινά. Σκέψου ότι. Έχουν έρθει, φαντάζομαι, όμως καινούργια εργαλεία. Καινούργιες μέθοδοι. Τα εργαλεία δουλεύονται χρόνια. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι δεν χρειάζεται να τα εισάγουμε, μπορούμε να τα φτιάξουμε μόνοι μας. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι πιστεύω ότι η τεχνολογία που κάνουμε μπορεί να σταθεί σε αυτό το επίπεδο. Πώς όμως, με ποιο τρόπο? Ουσιαστικά μετράμε την έρευνα, την παίρνουμε από τα πανεπιστήμια, που εκεί σταματάει μέχρι ένα σημείο και την φτιάχνουμε έχοντας τα εργαλεία πλέον σαν βιομηχανία να μπαίνουν σε μια σειρά.
Αυτό όμως αφορά το κομμάτι του software ή και του hardware? Και του hardware. Γιατί να μην μας αφορά το κομμάτι του hardware? Επειδή συνήθως πολλά πράγματα και στη χώρα μας προχωράμε πολύ σε κομμάτι software και μένουμε πολύ πίσω στο κομμάτι του hardware, του υλικού. Θα διαφωνήσω, γιατί αν θυμάμαστε ότι πριν 2-3 μήνες είχε γίνει η πώληση της μεγαλύτερης, επιτυχημένη πώληση εταιρείας, η οποία ασχολούνταν αμυγός με το hardware και σε πιο χαμηλό επίπεδο από το να φτιάξει κάποιες συσκευές. Δηλαδή, απλά το hardware είναι πιο δύσκολο. Είναι πολύ λιγότερος κόσμος να το δουλέψει, πολύ λιγότερος κόσμος να το καταλάβει πραγματικά. Η παραγωγή γίνεται πάντα, γιατί τα πρώτα chips τα παίρνεις από την Ασία, είτε τα Ταϊβάν είτε Κίνα, έρχονται μέσω Αμερικής. Δεν έχουμε έλεγχο. Αυτή είναι η διαφορά. Αυτό. Αλλά το hardware έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία, γιατί όταν φτιάχνεις κάτι, μένει. Πίσω. Και κύριε Λουίζου, πόσα χρόνια η Embio βρίσκεται στο συγκεκριμένο κλάδο? Εμείς ξεκινήσαμε το 2016. Εμένα με προβλημάτιζε κάτι το 2016, το οποίο εξακολουθεί να υπάρχει. Και αυτό είναι που με προβληματίζει και ακόμα περισσότερο στην εξέλιξή μας. Εγώ αυτό που ήθελα είναι να φτιάξουμε ένα κόσμο στον οποίο δεν θα υπάρχουν επικίνδυνα τρόφιμα από τα φυτοφάρμακα. Αυτό είναι κάτι το οποίο, ενώ η τεχνολογία έχει προχωρήσει, οι ανιχνεύσεις γίνονται, η αγορά δεν είναι έτοιμη να το απορροφήσει. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο σε μια αγορά η οποία δουλεύει αποκλειστικά και μόνο με βάση τις τιμές και την ποιότητα όπως θέτουμε, κάτι το οποίο δεν μπορείς να το μετρήσεις κάθε μέρα, γιατί δεν επικοινωνείται σωστά, το μετράς διαφορετικά κάθε μέρα, να το βγάλεις στη ροή. Οπότε είναι μεγάλη πρόκληση. Άρα ξεκινάτε με αυτό το σκεπτικό και στην πορεία? Ξεκινάμε με αυτό το σκεπτικό. Στην πορεία προχωρήσαμε σε διάφορου τύπου ανιχνεύσεις, τα οποία ήδη έχουμε τα προϊόντα στην αγορά, τα οποία τα κατασκευάζουμε στην Κύπρο και μπορούμε να κάνουμε ανίχνευση ποιότητας μέσα σε ένα χώρο, σε νερό, σε επιφάνειες και σε συγκεκριμένα βακτήρια πάνω στα τρόφιμα. Και προχωρήσαμε και φτιάξαμε και συσκευές για την ανίχνευση του αέρα, γιατί όπως σας είπα, ο στόχος είναι η καθημερινότητα και το πώς μπορείς να βρεις. Πώς λειτουργούν αυτές οι συσκευές? Πάρα πολύ εύκολα. Ουσιαστικά υπάρχει ένα λέιζερ μέσα, το οποίο σου κάνει μετρήσεις τα σωματίδια τα οποία υπάρχουν στον αέρα. Σωματίδια μπορεί να ερμηνεύσει σκόνη, γύρι, αυτά που βλέπουμε όλη μέρα τον τελευταίο καιρό και στην Ελλάδα, που σε επηρεάζουν. Σκέψου πώς θα. Ή φωτιά. Κάτι το οποίο θα μπορείς να μετρήσεις πολύ πριν φέρθει η ενοχλητική μυρωδιά. Ουσιαστικά προσωμιώνουν τον ανθρώπινο οργανισμό. Τι μέγεθος, αυτές οι συσκευές, ας πούμε, μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις στο σπίτι, σε εταιρείες, φαντάζομαι παντού? Εννοείται, πολύ σωστά. Σε εταιρείες είναι η πρώτη φάση που πωλούνται. Στα επόμενα χρόνια θα τις δείτε και σε κάθε σπίτι. Βλέπω μάλλον ότι έχετε κύριο στόχο την χρήση της συσκευής μέσα στην καθημερινότητα. Αυτό σημαίνει μέσα στα σπίτια. Δηλαδή, έτσι το δέχομαι εγώ, ότι περισσότερο θέλετε στο τέλος να γίνει κάτι το οποίο θα το έχει ο κάθε καταναλωτής πάνω του. Είπες ένα πολύ ωραίο παράδειγμα πριν με το ζάχαρο. Ναι. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που το έχει ανάγκη και το τοποθετεί. Αλλά κάποιος ο οποίος μπορούσε να μετρήσει την καμπύλη ζαχάρου του, θα τον βοηθούσε πολύ καθημερινά να ελέγχει τη διατροφή του, να βρει τι πραγματικά τον πειράζει, γιατί ξέρουμε πόσα τρόφιμα επηρεάζουν. Θα πάρω αυτό το παράδειγμα και θα σου εξηγήσω ακριβώς αυτό το σημείο. Δηλαδή, τώρα παίρνουμε από τις νομοθεσίες, οι οποίες είναι υποχρεωτικό μέσα στις επιχειρήσεις να το τοποθετήσουν για να κάνουν αυτές τις μετρήσεις, για να προσέχουν τους υπαλλήλους και τον κόσμο που έρχεται, και μετά θα πάμε στον κόσμο ο οποίος καθημερινά θα έχει αυτό το πλεονέκτημα, να μετράει, ούτως ώστε να βελτιστοποιεί τη ζωή του και καθημερινά. Κύριε Λουίζου, τι κόστος έχουν αυτές οι συσκευές ουσιαστικά? Δηλαδή, για εσάς που τις κατασκευάζετε σε πρώτη φάση, πόσο κοστοβόρα διαδικασία είναι? Το κόστος είναι μερικές εκατοντάδες ευρώ. Ευρώ. Και για τον καταναλωτή? Στην ίδια κλίμακα. Δηλαδή, εμάς μας στοιχίζει ένα χαμηλότερο ποσό προφανώς γιατί το κατασκευάζουμε εμείς, αλλά στην αγορά καταλήγουν στα 300-350 ευρώ, ανάλογα με το μοντέλο. Και αυτή τη στιγμή έχετε μία εικόνα πόσες τέτοιες συσκευές βρίσκονται σε εταιρείες, πόσες έχουν διατεθεί? Έχουν ξεκινήσει τους τελευταίους μήνες εμείς. Ανά παγκόσμιο υπάρχουν πάνω από 4 εκατομμύρια συσκευές οι οποίες έχουν τοποθετηθεί από εταιρείες που δραστηριοποιούνται πολύ πιο πριν από εμάς στον χώρο. Εμείς μπήκαμε σε αυτό μέσω του COVID, όταν είδαμε την ανάγκη. Το να κάνεις κάτι που φαινόταν παράλογο, να μπεις σε μια αίθουσα και να φοράνε όλοι μάσκες, να βάζουν εμβόλια, αλλά να μην καταλαβαίνουμε ότι μια ασθένεια μετακινείται από τον αέρα. Άρα, τι να βάλεις μάσκες, τι να κάνεις εμβόλια, τι να κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, όταν η πραγματικός κίνδυνος βρίσκεται στον αέρα. Αν δεν μετρήσεις τον αέρα, θα καταλάβεις. Αυτή η συσκευή μπορεί να εξελιχθεί περαιτέρω?
Δηλαδή, είπατε πριν ότι μπορεί να εντοπίσει πράγματα όπως η ποιότητα του αέρα, η φωτιά. Ενδεχομένως, ας πούμε, θα μπορούσε να εξελιχθεί να εντοπίζει το ραδόνιο σε διάφορους χώρους. Μιλάμε για κάτι τέτοιο. Φυσικά, γιατί ελέγχοντας το hardware, μπορούμε απλά προσθέτοντας τους σωστούς αισθητήρες. Να δώσω ένα παράδειγμα τι σημαίνει σωστός αισθητήρας. Μια χημική ουσία που βρίσκεται συχνά στα γραφεία λόγω των μπογιών που χρησιμοποιούνται είναι η φορμαλδεΐνη. Εμείς δεν βάλαμε αισθητήρα φορμαλδεΐνης γιατί ήταν πάρα πολύ κακής ποιότητας οι αισθητήρες φορμαλδεΐνης που καταφέραμε να βρούμε μέχρι τότε. Οπότε και εμείς προσπαθούμε να έχουμε το μέγιστο επίπεδο στην ανίχνευση την οποία θα κάνουμε. Ο ανταγωνισμός στο συγκεκριμένο κλάδο. Σε εγχώριο επίπεδο τουλάχιστον. Εντάξει, άλλοι κατασκευαστές δεν υπάρχουν σε εγχώριο επίπεδο, ούτε στην Κύπρο. Στην Ευρώπη υπάρχουν διάφορες εταιρείες που προσπαθούν να πάρουν. Οι περισσότεροι, αν πω το 95% των ανταγωνιστών, κάνουν white label από την Κίνα. Αυτό έχει το εξής μειονέκτημα, ότι προφανώς όλες οι εταιρείες μοιάζουν. Έχει το πλεονέκτημα ότι μιλάνε τα συστήματα μεταξύ τους, το οποίο είναι αρκετά θετικό, αλλά τα δεδομένα σου. Οι πληροφορίες που συλλέγεις κάθε μέρα, ναι, το ξέρεις που γίνεται. Ναι, γιατί αυτό είναι ένα ζήτημα. Βέβαια, είναι τεράστιο ζήτημα. Ακριβώς. Γιατί το καταλαβαίνουμε ότι και το έχουμε πει, το έχω πει πόσες φορές. Πάρα πολλές. Ότι τα πάντα και ο μάλλον ο βασιλιάς του μέλλοντος είναι τα δεδομένα. Και άρα θέλουμε να δούμε πού πηγαίνουν αυτά τα δεδομένα και πώς χρησιμοποιούνται πέρα από εμάς, από τις εταιρείες τις οποίες τα δίνουμε. Σε κάθε περίπτωση, είπατε ότι στην αρχή ξεκινήσατε με τα φυτοφάρμακα. Και τι έγινε με αυτό? Γιατί έχουμε φτάσει τώρα να μιλάμε για αισθητήρες, για φωτιά, πυρκαγιές, καπνούς. Ξέρεις γιατί. Γιατί η αγορά σε διατάζει και σε πάει προς τα εκεί. Γιατί όταν... Καταλαβαίνεις πόσο δύσκολο είναι να μπεις και να σπάσεις μια αλυσίδα η οποία καθημερινά, σκεφτείτε ένα σούπερ μάρκετ, πρέπει καθημερινά να κάνει μια πώληση. Είναι πολύ δύσκολο να ενσωματώσει επιπλέον συστήματα ποιότητας, τα οποία θα αυξήσουν το κόστος. Το κόστος που θα μεταφερθεί στον καταναλωτή. Και πλέον... να μειώσουν και τις πωλήσεις. Ακριβώς. Να μην υπάρχει διαθέσιμο προϊόν, αν εντοπιστεί κάτι. Ακριβώς. Άρα, ξέρετε, σου δημιουργεί το πρόβλημα είναι ότι ενώ υπάρχει, η ανάγκη υπάρχει, το πρόβλημα μετακινείται γιατί ο όρος κόσμος. Γιατί αυτό ήθελα, εδώ ήθελα να πάω, ότι το πρόβλημα αυτό που εντοπίσατε. Τι ακριβώς εντοπίσατε, τι γίνεται με τα φυτοφάρμακα? Αν πάρει τις επίσημες ανακοινώσεις, τους επίσημους ελέγχους που γίνεται ανά τριετία από την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα δεις τα ποσοστά, ειδικά στις φράουλες, ας πούμε, φτάνουν μέχρι 6%. Αυτά που ελέγχουν εντοπίζονται. Αυτά που ελέγχονται από. Τις λίστες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι γίνεται προς τα έξω, για που δεν ελέγχονται. Πάρτε και αυτά που εισάγονται από την Τουρκία και βαφτίζονται ελληνικά, κυπριακά και το καθεξής, που είναι τελείως εκτός, ο Αίγυπτος, όλα αυτά που μπαίνουν αυτά τα σημεία. Είναι τελείως ανεξέλεγκτα. Βρίσκονται φυτοφάρμακα που έχουν απαγορευτεί 20 ετίες πριν. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Το οποίο καταναλώνουμε καθημερινά. Και αυτό με τι αισθητήρες θα μπορούσαμε να το. Αυτό είναι πιο ευαίσθητο πρόβλημα. Δηλαδή, πιο σύνθετο. Από εκεί και. Δηλαδή, τώρα να σας πω ότι μου έρχεται. Παράλληλα. Υπάρχει ένα βίντεο το οποίο το έχω δει στο TikTok, αλλά δεν το έχω αυτή τη στιγμή να σας το δείξω. Το οποίο υπάρχει σε σούπερ μάρκετ, δεν θυμάμαι σε ποια χώρα, σε ευρωπαϊκή δυτική χώρα. Πηγαίνεις και παίρνεις αβοκάντο και μπορείς να βάλεις το αβοκάντο σε έναν αισθητήρι και σου λέει πόσο πει... όριμο είναι, αν είναι OK, αν είναι να το φας κλπ. Αυτό μου έρχεται σαν αισθητήρα που να καταλαβαίνει κάτι μυαλό, σε επίπεδο. Κάτι παρόμοιο μπορώ να σα δώσω κι εγώ. Δηλαδή θα παίρνουμε τη φράουλα και θα βάζουμε να δούμε έχει φυτοφάρμακο, θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο. Μπορεί να γίνει. Η διαδικασία είναι λίγο πιο πολύπλοκη γιατί για να γίνει σωστά χρειάζεται ένα στάδιο εξαγωγής του χυμού από το τρόφιμο για να γίνει σωστά για να μπορείς να κάνεις τη μέτρηση. Πρέπει να γίνει δειγματοληπτικά δηλαδή ουσιαστικά. Ακριβώς, γιατί είναι τεράστιοι όγκοι οι οποίοι γίνονται, αλλά... αυτό μπορεί να γίνει, αλλά σκεφτείτε τον εαυτό σας. Δηλαδή, εγώ εκείνο δεν συνειδητοποίησα στην αρχή ότι σκέψου τον εαυτό σου κάθε μέρα να πρέπει να κάνεις αυτόν τον έλεγχο. Ναι. Σε βγάζεις από τη φάση, δεν είναι δικιά σου ευθύνη. Δεν την αισθάνεσαι σαν δικιά σου ευθύνη. Ναι, έτσι ακριβώς. Γι' αυτό. Και εδώ τώρα θέλω να συνδέσουμε και δύο άλλα πράγματα. Βιοτεχνολογία και ναυτιλία. Okay. Πώς συνδέονται αυτά τα δύο? Συνδέονται γιατί η ναυτιλία είναι ο χρήστης. Ο οποίος έχει την ανάγκη να κάνει τέτοιες μετρήσεις. Εμάς, ας πούμε, στην ναυτιλία, ναι, το best seller προϊόν μας είναι το τεστ για την ποιότητα του νερού μέσα στα πλοία, αλλά όχι για το πόσιμο μόνο νερό, για το ballast. Υπάρχουν συγκεκριμένοι κανονισμοί που υποχρέωσαν όλα τα πλοία να βάλουν μηχανές για να καθαρίζουν τον ballast.
Και μέσω αυτού τη μέτρηση υπάρχουν, έχουν εγκαταστήσει σε όλα τα πλοία. Πόσο σημαντικό είναι αυτό για την ναυτιλιακή εταιρεία? Είναι νομοθετημένο από τον IMO. Υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές που υποχρεώνουν να έχει σύστημα μπάλαστ. Εμείς με το σύστημά μας μπορούμε να ελέγχουμε αν το σύστημα μπάλαστ έχει απόδοση. Mm-hmm. Άρα, γιατί μπήκε το σύστημα μπάλαστ? Για να ελεγχθεί η περιβαλλοντική ζημιά. Εμείς έχουμε καταφέρει να καταλάβουμε αν αυτό το σύστημα δουλεύει. Άρα αυτό είναι μια επένδυση σημαντική για μια ναυτιλιακή εταιρεία. Και έχει γίνει και υποχρεωτικό να το κάνουν. Οπότε πλέον το έχουν κάνει σχεδόν όλα τα καράβια, έχουν αλλάξει. Εσείς με πόσες ναυτιλιακές εταιρείες αυτή τη στιγμή συνεργάζεστε με αυτόν τον τρόπο, παρέχετε? Έχουμε μια μεγάλη λίστα πελατών, η οποία ξεκινάει από την Κύπρο, κυρίως εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο, αλλά επειδή είναι μεγαλύτερες, κολοσσοί. Δεν ξέρω αν μπορώ να αναφέρω ονόματα. Ναι, κολοσσίδα. Από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο δραστηριοποιούνται στην Κύπρο, οπότε αυτό μας έδωσε εύκολη πρόσβαση σε αυτές τις εταιρείες. Για να αυτή η τεχνολογία φαντάζομαι ότι είναι, με συγχωρείς που σε διακόπτω, φαντάζομαι ότι είναι πιο ακριβή κιόλας. Όχι, αυτό κοστίζει ένα τεστ. Οπότε υπάρχει ένα κόστος σαν ένα τεστ. Αυτή είναι η διαφορά. Η Embio τώρα ξεκίνησε, όπως μας είπατε, από την περίοδο του COVID. Λίγο πιο πριν, το 2016. Α, λίγο πιο πριν. Ως startup ξεκινήσατε. Mm-hmm. Πώς φτάσατε σε αυτό το επίπεδο και ποια ήταν ίσως τα δυσκολότερα σημεία αυτού του ταξιδιού μέχρι σήμερα? Εμείς, όπως σας είπα, η φιλοδοξία είναι εξ αρχής κατασκευή, να φτιάξει μια τεχνολογία. Ξεκινήσαμε από κάτι, αλλά ο στόχος μας είναι πολύ μεγαλύτερος. Θα θέλουμε να λύσουμε πολύ φιλόδοξα προβλήματα. Θέλουμε να λύσουμε προβλήματα της ενέργειας, της υγείας, όλα αυτά τα προβλήματα. Υπάρχει πολύ όρεξη, βλέπω. Και από πίσω από αυτή την όρεξη πρέπει να υπάρχει μια πολύ ορεξάντη και ενδιαφέρουσα ομάδα. Ναι, μια μεγάλη ομάδα πλέον. Η οποία είμαστε... Από ειδικότητες κιόλας, φαντάζομαι. Ναι, δόξα τω Θεώ, τα κάνουμε όλα, τις φέρουμε. Είμαστε 20 άτομα πλέον. Οπότε, και έχουμε και στήριξη από ένα πολύ σημαντικό γκρουπ επενδυτών, από την κίνηση Ventures και την ASBIS. Η ASBIS είναι η μεγαλύτερη εταιρεία που δραστηριοποιείται στην Κύπρο. Μας έχει δώσει αυτό την πρόσβαση σε τρομερή τεχνολογία. Μα δηλαδή, κάνουμε ρομπότ. Έχουμε... Τα αγαπημένα σου. Σερβίρουνε ρομπότ. Α, τα αγαπημένα σου. Πραγματικά... Κοπιάστε στην Κύπρο όποτε θέλετε. Να πάμε. Έχουμε δεσμευτεί ότι θα πάμε στην Κύπρο. Έχουμε και δεύτερη προσκλήση από τη Χελάσσατ. Στην Κύπρο θα πάμε. Θα πάμε για να τα συνδυάσουμε. Να είναι και πάρα πολύ ωραία τα γραφεία τους, να έρθετε. Ναι, εγώ εντυπωσιάστηκα. Οπότε λοιπόν έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο σήμερα και η επόμενη ημέρα. Η επόμενη ημέρα είναι, όπως είπα, προβλήματα ενέργειας, υγείας, αέρα, να υπάρχουν σε κάθε επιχείρηση. Και όπως λέτε ας πούμε, για την ενέργεια, και μπαίνω στον πειρασμό, τι εννοείτε όταν λέτε για την ενέργεια, σε ποια προβλήματα ακριβώς που έχουν να κάνουν με την ενέργεια θέλετε να δώσετε? Ιδανικά το όραμά μας είναι να βρούμε έναν τρόπο, τα οποία ήδη δουλεύουμε, να έχει επαναχρησιμοποίηση ενέργειας. Δηλαδή να πάμε από το κομμάτι του ελέγχου του αέρα και εκεί να καταφέρουμε να κάνουμε πλήρη έλεγχο και ανεξαρτητοποίηση σε αυτό το σημείο. Θέλουν χρόνια να γίνουν αυτά τα πράγματα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Είναι ένα project in progress, ας το πούμε. Είναι δουλειά η οποία γίνεται. Και λειτουργεί με τον τρόπο που μας περιγράψατε πριν, δηλαδή από έρευνες και μελέτες. Γίνεται από παρατηρήσεις, οι οποίες κάναμε σαν από όλα αυτά τα πράγματα που σας είπα. Γιατί σας είπα πολλά πράγματα, γιατί η ομάδα, όπως είπαμε, δραστηριοποιείται σε πολλά. Έχουμε εντοπίσει πράγματα τα οποία δουλεύουμε. Το όραμά μας είναι κάθε εταιρεία να έχει μια airbelt, να γίνει παρακολούθηση του αέρα σε κάτι σημείο, να υπάρχουν οι συσκευές μας, οι belt, για να μπορείς να ελέγχεις τους προσωπικούς βιοαισθητήρες, για να ελέγχεις προσωπικά την καθημερινότητα και μετά να ανακυκλώνουμε και την ενέργεια με έναν τρόπο τον οποίο να σου καθαρίζει και το περιβάλλον. Οπότε να μας βλέπεις παντού. Πολύ ωραία. Κύριε Λουίζου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πραγματικά ευχόμαστε, γιατί είδαμε μια μεγάλη έτσι, ενέργεια και όρεξη για δουλειά, ευχόμαστε να προχωρήσει αυτό και να σας ξαναέχουμε καλεσμένο στο Digital και να μας δώσετε περισσότερες πληροφορίες για πράγματα που θα έχετε ήδη κάνει.